to think I have you, but I don't like to lie. So I lie here while you lie. Καλησπέρα και πάλι πλάσματα όλων των ειδών και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Δεν περιμένατε να με δείτε τόσο σύντομα, το ξέρω. Παραδεχτείτε το κι εσείς, το παραδέχτω κι εγώ. Λοιπόν, σκέφτηκα το εξής, σκέφτηκα αυτόν τον καινούριο χρόνο μας, μιας και άργησα πάρα πολύ να επανέλθω στο κανάλι, να σας ανεβάζω ένα βίντεο κάθε δεύτερη μέρα για την πρώτη μόνο εβδομάδα του Ιανουαρίου, οπότε ετοιμαστείτε να κλείσουμε τα του 23 αυτή την πρώτη εβδομάδα και να μπούμε στα του 24. Σήμερα λοιπόν τι θα δούμε? Σήμερα θα κάνουμε μια αναγνωστική ανασκόπηση του 2023 και θα σας μιλήσω για τους στόχους μου το 2024. Τώρα είναι 30 του μηνός, βέβαια, έχω άλλη μία μέρα, αλλά ξέρω ότι αύριο δεν υπάρχει καμία περίπτωση να κάτσω να διαβάσω. Οπότε η αναγνωστική ανασκόπηση θα γίνει τώρα, θα γίνει εδώ. Ξέρω ότι δεν θα διαβάσω κάτι περαιτέρω, οπότε πάμε λίγο να δούμε. Λοιπόν, αρχικά θα ξεκινήσω λέγοντας το εξής. Εγώ μέχρι πρότινος χρησιμοποιούσα το Goodreads για να κάνω το tracking της ανάγνωσής μου, το Goodreads και προφανώς το προσωπικό μου, το reading, το journal, το οποίο δεν είναι κάτι περαιτέρω από μία σελίδα όπου σημειώνω τα βιβλία που διάβασα και τις βαθμολογίες που τους έδωσα. Κάτι όμως αυτό είναι κάτι το οποίο θέλω να αλλάξει τον επόμενο χρόνο, γιατί εδώ και μερικά χρόνια γνωρίζω για το Storygraph, το οποίο είναι μια αντίστοιχη εφαρμογή του Goodreads, η οποία είναι πολύ πιο όμορφη, πολύ πιο τακτοποιημένη, έχει πιο minimal aesthetic, έχει giveaways, έχει μέσα structures, σου βγάζει στατιστικά για τις αναγνώσεις που έχεις κάνει τον εκάστοτε χρόνο, μήνα, whatever. Και εμένα αυτό είναι κάτι το οποίο με τρελαίνει, μου αρέσει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ οργανωμένο, είναι πάρα πολύ, it breaks everything down και εντάξει, όσοι με ξέρετε, ξέρετε πόσο πολύ με εξητάρει όλο αυτό το πράγμα. Τώρα, λόγω του ότι το Storygraph δεν είναι όσο διαδεδομένο είναι το Goodreads και επειδή καλώς ή κακώς το μεγαλύτερο μέρος της αναγνωστικής κοινότητας είναι στο Goodreads και όχι στο Storygraph, σκέφτομαι να κρατήσω και τα δύο, απλά δεν ξέρω κατά πόσο θα καταφέρω να είμαι πιστή σε αυτό, διότι θα βαριέμαι να κάνω διπλό tracking. Με κάποιο τρόπο ήδη κάνω διπλό tracking, γιατί τα σημειώνω και στο Goodreads και στο Reading Journal, οπότε δεν ξέρω, μάλλον είναι απλά θέμα συνήθειας. Και επειδή συχαίνομαι κάθε χρόνο να πρέπει να κατεβάσω όλη μου τη βιβλιοθήκη στο Goodreads, να διαγράψω την ήδη υπάρχουσα στο Storygraph και να την ξανανεβάσω από το Goodreads για να μου βγάλει τα στατιστικά. Επίσης, δεν περνάει πάρα πολλά βιβλία όταν κάνεις το importing, οπότε θα χρησιμοποιώ και τα δύο, I guess. Και αυτά τα βίντεο, τα αναλυτικά, τα στατιστικά, θα τα βγάζω από το Storygraph και το Goodreads θα το κρατήσω ξεκάθαρα σαν fluff. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε την αναγνωστική μου πορεία του 2023. Λοιπόν, το 2023 ήταν η χρονιά η οποία διάβασα τα περισσότερα βιβλία ever. Έχω διαβάσει μέσα στο 2023 79 βιβλία. Μου τη δίνει απίστευτα πολύ που δεν είναι 80, αλλά δεν έχω το κουράγιο να κάτσω να διαβάσω ακόμα ένα βιβλίο, ακόμα και να αυτό είναι κόμικ. Επίσης δεν έχω άλλα κόμικ εδώ μέσα τα οποία να μην έχω διαβάσει και να θέλω να ξαναδιαβάσω. Οπότε άκυρο και αυτό. Έχω κανένα μικρό. Όχι, το έχω διαβάσει. Εν πάση περιπτώσει. Συνεχίζω. Μπλα μπλα. Ναι, 10 από τα βιβλία αυτά το Storygraph δεν τα έχει περάσει και βαριέμαι απίστευτα πολύ να κάτσω να τα περάσω, οπότε θα δούμε τα στατιστικά μείον των 10 βιβλίων των οποίων δεν έχω περάσει μέσα στο Storygraph. It is alright, it is okay. Ούτως ή άλλως βλέπω ήδη, πώς το λένε, είναι ένα μεγάλο κομμάτι των βιβλίων που έχω διαβάσει, οπότε it's okay. Πάμε λίγο να δούμε αρχικά το average rating, ο μέσος όρος βαθμολογίας. Έχω βαθμολογήσει κατά μέσο όρο τα βιβλία μου με 3,87, πες με 4 στα 5, το οποίο είναι κάτι υπέροχο, σημαίνει ότι μου άρεσαν πολύ
τα βιβλία τα οποία έχω διαβάσει. Βλέπω ήδη εδώ ότι από τα 69 βιβλία τα οποία έχει περάσει μέσα το Storygraph, τα 22 έχουν πάρει 5 στα 5 αστέρια, κάτι το οποίο είναι υπέροχο. Κάτι το οποίο δείχνει το ότι είναι μια πάρα πολύ όμορφη αναγνωστική χρονιά, το οποίο το ήξερα και πριν δω τα στατιστικά, γιατί βλέπω αρχικά με τα χρώματα, μπορώ να καταλάβω το πώς πήγε η χρονιά αναγνωστικά και επίσης μπορώ να το δω και με τον εαυτό μου. Δηλαδή νιώθω ήδη ότι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με όλα τα βιβλία τα οποία έχω διαβάσει. Τα περισσότερα βιβλία τα οποία έχω διαβάσει. Υπάρχει και ένα μικρό ποσοστό βιβλίων τα οποία είχαν 1 αστέρι. Βλέπω 1 βιβλίο μόνο. Όντως. Υπάρχει μόνο 1 βιβλίο το οποίο διάβασα και έδωσα 1 αστέρι. Και υπάρχουν και άλλα 3 στα οποία έδωσα 2 στα 5 αστέρια. Το οποίο σημαίνει ότι γενικότερα και κατά μέσο όρο οι αναγνώσεις μου φέτος ήταν και πολλές και καλές, ποιοτικές, κατά με, δηλαδή τις ευχαριστήθηκα. Το οποίο είναι και το point της ανάγνωσης. Βλέπω δηλαδή πάρα πολύ κόσμο να πιέζει τον εαυτό του να διαβάσει βιβλία τα οποία ξέρει ότι δεν θα απολαύσει, απλά και μόνο γιατί πρέπει να διαβάσει πολύ. Το οποίο είναι λάθος, παιδιά. Διαβάζουμε γιατί μας αρέσει, διαβάζουμε για να περνάμε όμορφα, για να αποφορτιζόμαστε, να ξεχνιόμαστε, να βγαίνουμε λίγο μακριά από τον κόσμο της πραγματικότητας. Τόσο μου διαβάζετε βιβλία που είναι non-fiction, αλλά ακόμα και εκεί το διαβάζεις έτσι λίγο για να ξεφύγεις από τη δικιά σου έστω καθημερινότητα. Οπότε, ναι, να διαβάζετε βιβλία τα οποία σας αρέσουν. Τα βιβλία τα οποία εσείς απολαμβάνετε να διαβάζετε. Μην κάθετε τώρα να ασχοληθείτε με μαλακίες. Εννοώντας με βιβλία τα οποία ξέρετε ότι δεν σας ευχαριστούν. Ή ξέρετε ότι δεν θα σας ευχαριστήσουν. Οπότε, ναι, πάμε λίγο να δούμε. Ο μήνας τον οποίο διάβασα τα περισσότερα βιβλία ήταν ο Γενάρης. Διάβασα 15 ολόκληρα βιβλία μέσα στον Ιανουάριο. Αλλά γενικότερα και οι υπόλοιποι μήνες δεν έχουν πάει πίσω. Δηλαδή βλέπω 12 βιβλία το Φλεβάρι. Πόσα βιβλία. Μισό. Δώστε μου ένα. Όχι, αυτό θέλω να φύγει, αυτό θέλω να μείνει. Μπράβο, 7 βιβλία το Μάρτι, 9 τον Απρίλη, 2 το Μάιο. Παραπάνω δεν διάβασα το Μάιο. 3 το Μάιο, εντάξει, το ένα δεν έχει μπει. 5 τον Ιούνιο, 5 τον Ιούλιο, 6 τον Αύγουστο, 2 το Σεπτέμβρη. Ο λιγότερο δηλαδή καλά αναγνωστικός μήνας ήταν ο Σεπτέμβρης. 5 τον Οκτώβρη, δεν έχω διαβάσει 1 τον Νοέμβρη που λέει εδώ, έχω διαβάσει 3 και άλλα 3 τον Δεκέμβρη. Εδώ λέει 0, εντάξει, 3 έχω διαβάσει μες το Δεκέμβρη. Όπως και να έχει, ο καλύτερος μήνας αναγνωστικά ήταν σίγουρα ο Ιανουάριος. Πήγε τάπα, 15 βιβλία σε ένα μήνα δεν έχω διαβάσει ποτέ. Ή λέω ψέματα, έχω διαβάσει 17 βιβλία σε ένα μήνα. Τον Αύγουστο του 16 όταν τελείωσα τις Πανελλήνιες. Τέλειο. Λοιπόν, ναι, οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Τόσο πολλά βιβλία δεν έχω διαβάσει ποτέ σε ένα χρόνο και θα το ανακοινώσω σε λίγο αυτό που θα έρχεται, αν υπάρχει περιπτώσει, ναι. Είμαι πολύ χαρούμενη με τα βιβλία που έχω διαβάσει. Βλέπω εδώ ότι γράφει ότι κατά βάση έχω διαβάσει στα αγγλικά. Γράφει ότι έχω διαβάσει 48 βιβλία στα αγγλικά. Δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτό, γιατί ακόμα και βιβλία που τα έχω διαβάσει μεταφρασμένα, όχι, μεταφρασμένα, ναι. Τα περνάω με το ξένο κόπι, γιατί μου αρέσουν πιο πολύ συνήθως τα ξένα εξώφυλλα, οπότε δεν μιλάω. Γράφει εδώ πέρα ότι ο συγγραφέας του οποίου τα βιβλία διάβασα περισσότερο ήταν η Κάρα Μπαστόουν και όντως έχω διαβάσει 4 βιβλία της φέτος. Δεν νομίζω φέτος να έχω διαβάσει περισσότερα βιβλία από συγγραφέα, οπότε θα το κρατήσω. Κάρα Μπαστόουν γράφει γράφει romance. Συγγνώμη, fluffy romance, δεν έχει καθόλου ερώτικα μέσα. Μπορείτε θα αφήσω και link για το βίντεο που είχα κάνει, που διαβάζα τη σειρά που έχει γράψει, είναι standalone romances, αλλά εγώ το έκανα σε βίντεο με τις σειρές τις οποίες διαβάζω. Μου κάνει breakdown τα είδη τα οποία έχω διαβάσει και βλέπω ότι φέτος έχω διαβάσει 18 βιβλία κλασικής λογοτεχνίας, κάτι το οποίο είναι wow, αρχικά δεν το έχω κάνει ποτέ ξανά ever. Γενικότερα δεν διάβαζα κλασική λογοτεχνία, έχω αρχίσει να το κάνω και έχω αρχίσει λίγο να την εκτιμώ περισσότερο σε σχέση με το πόσο την εκτιμούσα στο παρελθόν, δηλαδή καθόλου. Και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, θέλω να συνεχίσω να το κάνω. Θέλω να συνεχίσω να διαβάζω κλασική λογοτεχνία. Έχω ήδη βιβλία κλασικής λογοτεχνίας που δεν τα έχω διαβάσει. Και απλά ανυπομονώ να τα πιάσω. Τα έχω εδώ, τα έχω πίσω. Πού τα έχω βάλει, τα έχω βάλει εκεί. Και θέλω να συνεχίσει. Κάτι το οποίο επίσης μου κάνει μεγάλη εντύπωση είναι ότι poetry, ποίηση. Έχω διαβάσει 5 βιβλία ποίησης φέτος.
δεν ξέρω αν είναι παραπάνω. Μπορεί να είναι παραπάνω για να μην τα έχει περάσει το Storygraph, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ για την ποίηση που έχω διαβάσει φέτος. Που επίσης δεν είχα διαβάσει καθόλου ποίηση στο παρελθόν και μου αρέσει που άρχισα λίγο να διαβάζω, μου αρέσει που μπήκα λίγο στον όλο κόσμο της ποίησης κλπ. Για μένα η ποίηση είναι έτσι λίγο πιο προσωπική, μπορεί να γίνει και πιο μυθοπλαστική, αλλά μου αρέσει περισσότερο όταν είναι λίγο πιο προσωπική η ποίηση. Μυθοπλαστική ποίηση θα διαβάσετε από μένα στο Ethereal Creatures, το βιβλίο τη συλλογή της Writing Nook που έρχεται φέτος, αλλά θα διαβάσετε μέσα και στο Aquatic, το βιβλίο συλλογή που βγήκε πέρσι. Ναι. Τι άλλο θέλω να πω. Δεν μου κάνει κάτι άλλο εντύπωση. Βλέπω εδώ ότι διάβασα μόνο 3 βιβλία ιστορικής φαντασίας, ιστορικά, το οποίο όντως μου κάνει εντύπωση, γιατί συνήθως διαβάζω περισσότερο. Διάβασα αρκετά short stories, επίσης περίεργο. Τι short story διάβασα, καλέ? Καλέ, νόμιζα πως... Οκ, ναι, όντως. Έτσι όπως το έγραφε στο Storygraph, νόμιζα πως εννοούσε short stories τύπου... ανθολογίες. Όχι, short stories εννοεί ξεκάθαρο αυτό, short stories. Όντως διάβασα αρκετές εκ των οποίων είναι και κλασικές. Γενικά βλέπω ότι ήταν πολύ καλός ο μήνας. Διάβασα κατά βάση fiction, εντάξει, αυτό το περιμέναμε όλοι. Έχω διαβάσει 49 fiction βιβλία, φαντασίας δηλαδή. Μυθοπλασίας βασικά, όχι φαντασίας. Και 3 non-fiction, τα οποία ποια είναι? Ναι, διάβασα 3 βιβλία τα οποία όντως δεν είναι non-fiction. Διάβασα Ο Λίθος της Τρέλας, του Benjamin Labatut, το οποίο είναι έτσι λίγο περίεργο, δεν θα το έλεγα... δεν ξέρω, εδώ πέρα το έχει στα essays και philosophy και ναι, κάπου εκεί θα το έβαζα κι εγώ. Είναι έτσι λίγο περίεργο. Διάβασα τους Beelzebubs, το οποίο είναι graphic novel... Δεν ξέρω αν θα το πω non-fiction που το γράφει εδώ. Εγώ θα πω σίγουρα ότι είναι αστείο και ότι είναι έτσι λίγο σκοτεινό, χιουμοριστικό. Είναι στην ουσία μια οικογένεια μεταλλάδων, παύλα σατανιστών, που δεν είναι μέσα σατανιστές μεταλλάδες, που και καλά σου δείχνει πόσο όμορφη μπορεί να είναι η ζωή τους, άσχετα το ότι φαίνεται μια πιο σκοτεινή αισθητική. Και διάβασα και το Everyday Sexism της Laura Bates, το οποίο στην ουσία είναι μαρτυρίες ανθρώπων που έχουν βιώσει σεξισμό. Έχει και άντρες και γυναίκες μέσα. Έχει κατά βάση γυναίκες, γιατί καλώς ή κακώς οι γυναίκες βιώνουν περισσότερο σεξισμό στην καθημερινότητα, ή τουλάχιστον φαίνεται να βιώνουν περισσότερο σεξισμό στην καθημερινότητα. Έχει και μαρτυρίες ανδρών όμως μέσα, το οποίο είναι κάτι το οποίο μου άρεσε. Γενικότερα δεν είμαι της άποψης ότι, δεν χρειάζεται. Πώς να το εκφράσω. Γενικότερα, πάρα πολύ όταν λέμε ότι είμαστε φεμινιστές, ξεχνάμε το ότι φεμινισμός δεν σημαίνει γυναίκα ανώτερη του άντρα, σημαίνει άντρας και γυναίκα ίσον, είναι ίση. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που κατάφερα και είδα εδώ μέσα και μαρτυρίες ανδρών, γιατί καλώς ή κακώς και εκείνοι βιώνουν σεξισμό, από τις γυναίκες συγκεκριμένα. Μην ξεχνάτε ότι το θύμα μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα θήτης. Είναι κάτι το οποίο γίνεται καθημερινά και δεν μου αρέσει το ότι το παραβλέπουμε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό θα πω εγώ, εκεί θα το αφήσω. Αυτά ήταν τα non-fiction που διάβασα. Τι άλλο? Γενικότερα διάβασα και thriller, αρκετά horror, δηλαδή εδώ πέρα βλέπω ότι γράφει 10 βιβλία horror, το οποίο, wow, αρχικά διάβασα Stephen King φέτος αρκετά, διάβασα... κυρίως κλασικό horror, δηλαδή διάβασα Edgar Allan Poe, διάβασα το Carmilla, διάβασα Bram Stoker, το The Jewel of the Seven Stars και γενικότερα διάβασα αρκετά κλασικό horror. Διάβασα το The Legend of Sleepy Hollow, το τέτοιο, μέσα στο Γενάρη. Οπότε γενικά βλέπω ότι έχουν αρχίσει και αλλάζουν λίγο τα αναγνωστικά μου γούστα. Επεκτείνω τους αναγνωστικούς μου ορίζοντες, το οποίο είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί είναι κάτι το οποίο φοβόμουν να κάνω στο παρελθόν και βλέπω ότι πλέον έχω αρχίσει και βγαίνω από το safe zone, από τη ζώνη ασφαλείας μου την αναγνωστική. Δοκιμάζω καινούργια είδη, δοκιμάζω καινούριους συγγραφείς, δοκιμάζω πράγματα τα οποία δεν είχα δοκιμάσει και δεν ήθελα να δοκιμάσω στο παρελθόν και νιώθω ότι αυτό με εξελίσσει και σαν αναγνώστη και σαν άνθρωπο, γιατί καλώς ή κακώς το κάθε είδος ανάγνωσης μπορεί να σου δώσει διαφορετικά πράγματα. Και είτε το πιστεύετε είτε όχι, μπορείτε να μάθετε ακόμα και από το πιο χαζό
συσσαγωγικά χαζό, το πιο light-hearted βιβλίο. Ακόμα και αν είναι φαντασίας, ακόμα και αν είναι, πώς να το πω, fluffy romance, οτιδήποτε και να είναι αυτό, μπορείς να μάθεις κάτι. Οπότε μου αρέσει που ανοίγω τους ορίζοντές μου και αρχίζω και διαβάζω διαφορετικά πράγματα. Γιατί αρχίζω και βλέπω με διαφορετικό μάτι πάρα πολλές καταστάσεις. Παράδειγμα. Διάβασα κατά βάση βιβλία τα οποία ήταν πάνω των 300 σελίδων, όχι, κάτω των 300 σελίδων, 50 για την ακρίβεια. Αυτό ισχύει, γενικά διάβασα αρκετά μικρά βιβλία φέτος. Δεν θεωρώ πως είναι κακό αυτό απαραίτητα. Γενικότερα τα τεράστια βιβλία με ψιλοτρομάζουν. Έχω ένα βιβλίο το οποίο είναι περίπου 800 σελίδες και ακόμα δεν το έχω διαβάσει. Από το 15 που άνοιξα το κανάλι. Καλό. Διάβασα ένα βιβλίο το οποίο ήταν πάνω από 500 σελίδες, όχι πολύ, 512 ήταν το Every Other Weekend, το οποίο είναι ένα υπέροχο young adult romance, είναι φανταστικό, μου άρεσε πάρα πολύ, πρέπει να το διαβάσετε όλοι, το αγάπησα για πάρα πολλούς λόγους. Και διάβασα και 16 βιβλία τα οποία ήταν από 300 μέχρι 500 σελίδες, 499 δηλαδή συγκεκριμένα. Νομίζω ότι μπορούμε να δούμε ένα pattern. Γενικά διαβάζω συνήθως βιβλία μικρότερα των 300 σελίδων. Δεν το βλέπω να αλλάζει πάρα πολύ σύντομα αυτό, η αλήθεια είναι, κοιτώντας τα ράφια μου. Έχω κάποια βιβλία τα οποία είναι τεράστια, αλλά θα μιλήσουμε για αυτά σε λίγο. Πάμε λίγο στα moods, στις διαθέσεις. Ναι, το Storygraph σου σπάει και τις διαθέσεις. Μου γράφει εδώ ότι έχω διαβάσει κατά βάση βιβλία τα οποία έχουν σκοτεινή διάθεση. Τι πρωτότυπο για μένα. 19 συγκεκριμένα. Θα έλεγα ότι είναι παραπάνω, είναι και μερικά από τα βιβλία που δεν έχει μετρήσει. Και βλέπω ότι έχω και ένα το οποίο είναι informative. Ένα βιβλίο που είναι informative, μάλλον, I guess. Ναι, ένα βιβλίο που είναι informative. Ποιο βιβλίο είναι αυτό? Το Everyday Sexism προφανώς, γιατί είναι non-fiction. Ένα relaxing. Δεν θα έλεγα ότι το I have more souls than one είναι relaxing βιβλίο. Το I have more souls than one είναι στην ουσία ποίηματα του Φερνάντο Πεσόα. Όμως ο Φερνάντο Πεσόα γράφει με πολλές περσόνες και φαίνεται στο ύφος του ότι γράφει με πολλές περσόνες. Οπότε στην ουσία το συγκεκριμένο είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει πολλά ποίηματα από όλες αυτές τις περσόνες και μου άρεσε πάρα πολύ. Νομίζω αυτά έχω να πω για τις αναγνώσεις του 23. Ναι, νομίζω αυτά. Ναι. Αυτά έχω να πω για τις αναγνώσεις του 23. Πάμε λίγο να δούμε το τι θέλω να γίνει μέσα στο 24. Μέσα στο 24 θα κάνω το εξής. Αρχικά θα βάλω ένα πάρα πολύ μικρό ποσό στο Reading Challenge, όχι γιατί θέλω να διαβάσω λίγα βιβλία, γιατί μου αρέσει να βλέπω το challenge να είναι ολοκληρωμένο και ο πραγματικός μου στόχος δεν είμαι σίγουρη ότι θα εκπληρωθεί, οπότε θα βάλω σαν challenge και στο Storygraph και στο Goodreads τα 20 βιβλία, τα οποία είναι ένα ποσό βιβλίων το οποίο μπορεί να εκπληρωθεί μέσα και στους πρώτους 2 μήνες. Στην πραγματικότητα όμως θέλω να προσπαθήσω να διαβάσω 100. Γιατί? Πρώτον, γιατί είμαι τρελή. Obviously, όσοι με ακολουθείτε το ξέρετε ήδη. Δεύτερον, γιατί γενικότερα είναι ένας στόχος που πάρα πολλοί αναγνώστες καταφέρνουν να εκπληρώσουν, ειδικότερα στο εξωτερικό. Και είναι κάτι που θέλω και εγώ να προσπαθήσω να κάνω έτσι, για να πω ότι μία χρονιά, ρε παιδί μου, διάβασα 100 βιβλία. Έτσι, για το flex, γιατί όχι. Δεν είναι πάντα σοβαρή η στόχη που βάζω, εντάξει. Χρειαζόμαστε και λίγο τέτοιο, λίγο φλάφι. Κάτι να είναι στη ζωή μας. Δεν χρειάζεται να είναι όλα σοβαρά. Εντάξει. Δεν θα το καταφέρω, το ξέρω ότι δεν θα το καταφέρω. Πιστεύω ότι θα διαβάσω γύρω στα 80 πάλι, αλλά δεν με χαλάει. Δεν με χαλάει καθόλου. Κάτι άλλο το οποίο θέλω να κάνω είναι να διαβάσω περισσότερες σειρές. Έχω ήδη αρκετές σειρές στα ράφια μου, τις οποίες θέλω να ξεκινήσω να διαβάζω. Οπότε σκέφτομαι να προσπαθήσω να διαβάσω πρώτα τις σειρές και λιγότερο τα standalones που έχω. Θα δείξει πώς θα πάει. Και κάτι ακόμα που θέλω να κάνω είναι να βρω κάποιο reading challenge το οποίο να μου αρέσει, το οποίο να θέλω να ακολουθήσω σε όλο το... Βασικά θέλω να έχω ένα reading challenge το μήνα. Τύπου τον Ιανουάριο να έχω αυτό, το Φλεβάρι εκείνο. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω, δεν ξέρω πολλά πράγματα, αλλά it's okay I guess. It is okay I guess. Τι άλλο να πω. Αυτό.
pretty much. Δεν ξέρω με ποιο βιβλίο θα ξεκινήσω το 24, δεν ξέρω ποια βιβλία θα διαβάσω το 24, δεν έχω ιδέα πώς θα είναι η αναγνωστική χρονιά του 24. Έχω μία σειρά βιβλίων την οποία δεν ξέρω αν θα διαβάσω καν. Από τη μία θέλω να το διαβάσω γιατί έχω περιέργεια και θέλω να κράξω τα συγκεκριμένα βιβλία. Από την άλλη, γιατί να χαλάσω χρόνο σε βιβλία που ξέρω ότι δεν θα μου αρέσουν. Θα δείξει, θα δω, θα το σκεφτώ καλά και μετά θα δω. Αυτό. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του σημερινού βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια εσείς πόσα βιβλία διαβάσατε. Ήταν καλή, θεωρείτε, η αναγνωστική σας χρονιά? Δεν ήταν καλή η αναγνωστική σας χρονιά? Πώς θα το διαχειριστείτε φέτος το 24? Κάτι ακόμα που ξέχασα να πω πριν, ότι ακόμα ένας στόχος μου για το 24 θα είναι να μειώσω τα αδιάβαστα βιβλία που έχω στα ράφια μου. Θα δω πώς θα τα καταφέρω τώρα. Μπορεί να κάνω κάτι τύπου, αν δεν διαβάσεις το χ ποσό βιβλίων, δεν θα αγοράσεις καθόλου. Ξέρω, για κάθε 5 βιβλία που διαβάζεις, αγόρασε 1. Θα δω πώς θα πάει βέβαια αυτό. Να σου πω κάτι, ναι, αυτό θα κάνω. Για κάθε 5 βιβλία που διαβάζω θα μπορώ να αγοράσω 1. Ouch. Ήδη πόνες η ψυχή μου. Δεν ξέρω, θα δω, παιδιά, θα δω τι θα κάνω. Γιατί δεν μου αρέσει να βάζω τόσους πολλούς περιορισμούς, γιατί φέτος θα έχω και άλλους περιορισμούς. Φέτος γενικότερα το πρόγραμμά μου θέλω να είναι πάρα πολύ strict, θέλω να φέρω σε πέρας πάρα πολλούς στόχους, οπότε θα δείξει λίγο πώς θα πάει αυτό. Θα τα κατεβάσω τα αδιάβαστα, θα τα καταφέρω. Θέλω να κάτσω να γράψω, να φτιάξω ένα PDF ή κάτι, whatever, που να έχει όλα μου τα βιβλία που έχω στα ράφια και να αρχίσω σιγά σιγά να τα... Χαόδης, το ξέρω, αλλά πρέπει να γίνει και αυτό. Θέλω να γίνει και αυτό, οπότε why not. Τι άλλο. Αυτά είχα να πω. Λοιπόν, φιλάκια πολλά, να περνάτε καλά, να είστε καλά, να χαμογελάτε, να πίνετε νεράκι, να μην είστε βλαμμένα σαν εμένα. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας! Want to think I have you, but I don't like to lie. So I lie here while you lie to her. Want to think you have me, 'cause you don't like to lose. But you lose me like they always do.